Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Έχω την εντύπωση ότι αν δεν είχαμε το Κυπριακό, η ενέργεια θα ήταν ίσως το υπαριθμόν ένα σοβαρό πρόβλημα που θα αντιμετώπιζε αυτός ο τόπος. Κακά τα ψέματα, αν και τα ζητήματα της ενέργειας τα ψάχνουμε 4 και πλέον δεκαετίες τώρα, δεν καταφέραμε να υλοποιήσουμε ούτε ένα από τα τόσα φιλόδοξα σχέδια που εκπονήσαμε. Το θέμα αυτό θα συζητήσουμε σήμερα με τη βοήθεια του Υπουργού Ενέργειας, Εμπορίου και Βιομηχανίας Γιώργου Παπαναστασίου και του καθηγητή της Πολυτεχνικής Σχολής του Πανεπιστημίου Κύπρου, Πάνου Παπαναστασίου. Κύριοι, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Κύριε Υπουργέ, να αρχίσουμε μαζί σας. Νομίζω ότι ο πρώτος που μίλησε δημόσια για σημαντικά κοιτάσματα πετρελαίου στην ΑΟΣ της Κύπρου ήταν ο Νίκος Ρολάντης σε μια τηλεοπτική εκπομπή κάπου στις αρχές του αιώνα μας. Βέβαια, ο ίδιος, όπως μας αποκάλυψε σε σειρά συνεντεύξεων αργότερα, είχε πληροφορίες για τα κοιτάσματα αυτά από τις αρχές της δεκαετίας του 80, ίσως και προηγουμένως. Από τότε όμως μέχρι σήμερα ακούμε συνεχώς για μεγαλεπίβολα σχέδια. Ότι για παράδειγμα όπου να είναι θα έχουμε δικό μας φυσικό αέριο, ότι θα δημιουργήσουμε υποδομές υγροποίησης φυσικού αερίου, ότι θα φτιάξουμε αγωγούς και καλώδια μεταφοράς στην Ευρώπη, τόσο του δικού μας φυσικού αερίου όσο και αυτό των γειτονικών μας χωρών, ότι θα γίνουμε ενεργειακό κέντρο, ότι σύντομα θα απεξαρτητοποιηθούμε από το μαζούτ, ότι θα καταναλώνουμε μόνο πράσινη ενέργεια και ούτω καθεξής. Δυστυχώς, από όλα αυτά τα σχέδια, τίποτε δεν υλοποιήθηκε. Ίσως το μόνο που καταφέραμε είναι να έχουμε ηλιακούς στις ταράτσες μας, προκειμένου να έχουμε ζεστό νερό. Και σας ρωτώ, τι πήγε λάθος? Λοιπόν, καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση και για την εκπομπή. Σαν Υπουργός δεν μπορώ να δεσμευτώ για τις τοποθετήσεις τις οποίες είχαν οι προκατόχοι μου, ούτε οποιοσδήποτε προηγουμένως. Εγώ το τι μπορώ να περιγράψω είναι το περιβάλλον και τις συνθήκες τις οποίες βρισκόμαστε από την 1η Τρίτου του 2023, από την ημερομηνία δηλαδή που αναλάβαμε στο Υπουργείο. Οπότε με αυτήν τη λογική το τι μπορώ να περιγράψω είναι ότι υπάρχει μια αποκλειστική οικονομική ζώνη που ανήκει στην Κυπριακή Δημοκρατία. Αυτή η αποκλειστική οικονομική ζώνη περιέχει κάποια βυθοτεμάχια τα οποία έχουν δοθεί για εκμετάλλευση σε συγκεκριμένες εταιρείες. Οι εταιρείες αυτές επένδυσαν στο να έχουν πρόσβαση στο βυθοτεμάχιο, όπως παράλληλα έχουν προγραμματίσει και τις γεωτρήσεις τους και τις αξιολογήσεις τους και παράλληλα εάν εξευρεθεί κάτι το οποίο να είναι εμπορεύσιμο, να το εμπορευθούν. Οπότε με αυτήν τη λογική έχουμε το βυθοτεμάχιο 6, στο οποίο βρίσκονται τα κοιτάσματα Κρόνος, Ζεύς και Καλυψό. Έχουμε το βυθοτεμάχιο 12, το οποίο βρίσκεται η Αφροδίτη. Έχουμε το βυθοτεμάχιο 10, στο οποίο βρίσκεται ο Γλάφκος και αυτή τη στιγμή υπάρχει σε εξέλιξη μια γεώτρηση στο βυθοτεμάχιο 5. Από την ημερομηνία στην οποία, κατά την οποία ουσιαστικά κατακυρώνεις μία προσφορά σε συγκεκριμένες εταιρείες μέχρι την ημέρα, αν όλα πάνε καλά, που θα δεις φυσικό αέριο στην επιφάνεια και το ονομάζουμε στην βιομηχανία του πετρελαίου The First Gas, καταλαβαίνετε ότι περνούν αρκετά χρόνια ανάλογα με τις δυσκολίες. Πόσα, κύριε Υπουργέ? Και οι δυσκολίες περιγράφονται τεχνικές, οι οποίες είναι οι πιο διαχειρίσιμες, λαμβάνοντας υπόψη τις εταιρείες οι οποίες έχουμε κατακυρώσει. Είναι εταιρείες οι οποίες έχουν πολλή τεχνογνωσία, έχουν την οικονομική ευχέρεια να κάνουν αυτά τα οποία έχουμε κατακυρώσει, δηλαδή τις γεωτρήσεις και μετά την εμπορευματοποίηση του ευρήματος. Και πέραν των δύο, δηλαδή τεχνικών και οικονομικών, υπάρχουν και γεωπολιτικά. Τα οποία γεωπολιτικά συνήθως αυτός ο πλούτος βρίσκεται σε χώρους οι οποίοι έχουν κάποια γεωπολιτική. Δεν θα την έλεγα επιβάρηση, θα την έλεγα η οποία χρήζει διαχείρισης.
Στην προκειμένη περίπτωση μιλούμε για έναν κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης σήμερα, το οποίο είναι ημικατεχόμενο. Και με μια γείτονα χώρα η οποία διεκδικεί πέραν από το έδαφος να διεκδικεί και πλούτο. Οπότε μέσα σε αυτόν το περιβάλλον θα πρέπει να τύχει σωστής διαχείρισης αυτός ο πλούτος και να χρησιμοποιηθεί με τέτοιον τρόπο ώστε να μπορεί η Κυπριακή Δημοκρατία και ο πολίτης της Κυπριακής Δημοκρατίας, και δεν εξαιρώ κανέναν από τους πολίτες της Κυπριακής Δημοκρατίας, να μπορεί να απολαύσει το εισόδημα από αυτόν τον πλούτο. Και να το αφήσω μέχρι εκεί. Το θεωρητικό πλαίσιο το δέχομαι. Όμως στην πράξη τι έκαναμε, κύριε Υπουργέ? Δεν είναι τώρα. Δέχομαι ότι εσείς κάνετε απολογισμό των 2 τελευταίων χρόνων. Αλλά φαίνεται ότι η διαχείριση του γεωπολιτικού κομματιού δεν ήταν πετυχημένη. Θα σας δώσω το λόγο. Να μας απαντήσει ο Υπουργός και θα σας δώσω και τον λόγο. Ναι, το δεν ήταν πετυχημένη. Ξέρετε, είναι πολύ εύκολο να κρίνουμε την ιστορία. Εκ του αποτελέσματος κρίνουμε. Κρίνουμε την ιστορία εκ των υστέρων. Δεν μπορούμε να ξέρουμε τα γεγονότα όταν εξελίσσονται τα πράγματα. Το αποτέλεσμα μπορεί να είναι όχι το αρεστό αποτέλεσμα, αλλά πρέπει να κρίνουμε κάτω από τις συνθήκες τις οποίες επέρνονται και οι αποφάσεις. Να σας διακόψω όμως, η πολιτική πρέπει να είναι προμηθής και όχι επιμηθής. Με όλο το σεβασμό. Συμφωνώ. Σας λέω ότι ως έχουν τα πράγματα σήμερα, η νυν κυβέρνηση το τι επιδιώκει είναι αυτόν τον φυσικό πλούτο να τον εκμεταλλευτεί για σκοπούς εισοδημάτων για τον πολίτη της Κυπριακής Δημοκρατίας. Έχει βάλει μπροστά πολλά πράγματα τα οποία για πολλά χρόνια δεν επροωθούνται και μπορώ να σας περιγράψω συγκεκριμένα πράγματα. Δηλαδή υπάρχει συμφωνημένων πλάνων με το κοίτασμα, με τους διαχειριστές του κοιτάσματος Αφροδίτη. Υπάρχει μια κατεύθυνση εμπορευματοποίησης όλων των κοιτασμάτων στο βυθοτεμάχιο 6. Υπάρχει μια γεώτρηση η οποία, εάν καταλήξει και οι γεωλογικές της δομές επιβεβαιωθούν, μπορεί να έχουμε έναν, να το αποκαλέσω αγγλικά, game changer. Και υπάρχει μια διευθέτηση η οποία είναι δεσμευτική με μια χώρα στην περιοχή μας η οποία έχει τις υποδομές για να βγάλει επιτέλους... Υπό την προϋπόθεση ότι θα μας αφήσει η Τουρκία όλα αυτά, να δώσω το λόγο και στον κύριο. Τούτον είναι δική σας τοποθέτηση. Εσείς τι νομίζετε, δηλαδή μπορούμε να τα κάνουμε αυτά χωρίς να ξεπεράσουμε το σκόπελο της Τουρκίας? Εγώ πιστεύω ναι. Μάλιστα, θα μας το πείτε μετά. Ναι. Να σας πω, επειδή ξεκινήσατε το θέμα από ένα διάστημα πριν 4 δεκαετίες είπατε. Να διευκρινίσω ότι τα πράγματα μέχρι το 2010 περίπου, που έγινε η ανακάλυψη του Αφροδίτη, κινηθήκαν σχετικά καλά. Δεν θα μπορούσαν να κινηθούν νωρίτερα, γιατί καταρχήν οι εταιρείες πετρελαίων δεν πηγαίναν σε τέτοια μεγάλα βάθη θάλασσας νερού για έρευνες και εξόρυξη. Στα μεγάλα βάθη ξεκινήσανε στον κόλπο του Μεξικού μετά το 1990, να πούμε. Η μεγάλη επιτυχία τώρα, για να λέμε και το σωστό, της Κυπριακής Δημοκρατίας ήταν η κατοχύρωση της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης που υπογράφτηκε τότε σχετικά νωρίς, το οποίο ήταν καλό το ότι υπογράφτηκε σχετικά νωρίς πριν την ανακάλυψη σχεδόν των κοιτασμάτων, με την Αίγυπτο σε πρώτη φάση, και ήταν μεγάλη επιτυχία γιατί καθοριστήκε στη μέση γραμμή, που το θεωρώ επιτυχία, και στη συνέχεια με το Ισραήλ κλπ. Αυτά πρέπει να τα βάλουμε στα θετικά. Άρα τα πράγματα μέχρι το 2010 κινηθήκαν σχετικά εντάξει. Μετά έγινε η ανακάλυψη του Αφροδίτη, οπότε ξεκίνησε η συζήτηση για την ανάπτυξη του κοιτάσματος της Αφροδίτης. Και γίνηκαν αρκετά βήματα κλπ. Για την εμπορικοποίηση. Κάποιες από τις εξελίξεις δεν ήταν θετικές. Για παράδειγμα, η δεύτερη γεώτρηση δεν έδειξε ότι τα κοιτάσματα είναι στο επίπεδο που περιμέναν ή ότι θα ανακαλυφθούν περισσότερα κοιτάσματα για να στηθεί και ο σταθμός υγροποίησης, ο οποίος ήταν υποσυζήτηση και είχε προχωρήσει αρκετά και σε θέμα οργάνωσης
νομικού πλαισίου κλπ. Έγινε πάρα πολλή δουλειά. Τελικά τα κοιτάσματα δεν ήταν τα αναμενόμενα. Έγινε μια αστοχή ίσως που δεν απέδωσε συζήτηση ότι θα ερχόντουσαν στην Κύπρο και τα κοιτάσματα του Ισραήλ. Εκεί πέρα φαίνεται έπρεπε να είχαμε καλύτερη εκτίμηση ακριβώς τι γινόταν. Και στη συνέχεια υπήρξαν άλλες αλλαγές, κατάρρευσαν και τιμές του φυσικού αερίου. Με την κατάρρευση της τιμής του φυσικού αερίου τα πράγματα είχαν αλλάξει. Η Νόπολ, να πω, τότε που είχε το κοίτασμα 12, υπόγραψε το πρώτο συμβόλαιο καταμερισμού των κερδών, το οποίο ήταν λίγο αναχρονιστικό. Βασιζόταν καθαρά στις ποσότητες και όχι στην τιμή. Πράγμα που το είχαμε δει και το αλλάξαμε στο δεύτερο γύρο και κάναμε πιο εξυγχρονισμένα συμβόλαια που υπογράψαν τότε εταιρείες, οι οποίες βασίζονται στα έσοδα τους. Η Νόπολ ζήτησε να αλλάξει το συμβόλαιο. Το οποίο ήταν και λογικό. Καμιά εταιρεία δεν θα σου κάνει ανάπτυξη σε ζημιά της γιατί υπέγραψε κάποτε ένα συμβόλαιο με διαφορετικές συνθήκες. Αυτόν το σημείο το οποίο το λέω για πρώτη φορά ίσως, με προβληματίζει λίγο γιατί αν γινόταν καλύτερη διαχείριση του αιτήματος της Νόπολ έγκαιρα, τώρα το Αφροδίτη θα ήταν ανεπτυγμένο εδώ και πολύ καιρό. Μιλούμε για πότε, κύριε καθηγητά? Μιλούμε για το γύρω στο 2017-2018, περίπου τότε. Δυστυχώς. Της κυβέρνησης Αναστασιάδη, αντιλαμβάνομαι. Όχι. Τι εννοείται, πριν της κυβέρνησης Χριστοδουλίδη, την 17-18. Ναι, κυβέρνηση Αναστασιάδη. Ναι. Δυστυχώς το αίτημα ήταν στο τραπέζι του Υπουργού και της κυβέρνησης και δεν πήρνανε έγκαιρα απόφαση να αλλάξει το συμβόλαιο για να προχωρήσει η εταιρεία. Δημιούργησε μια καθυστέρηση πάνω από ένα χρόνο. Αν το συμβόλαιο ήταν έγκαιρα και βγάζε μάτια ότι ήταν λογικό το αίτημα της εταιρείας, τώρα το Αφροδίτη θα ήταν ανεπτυγμένο. Γιατί εντωμεταξύ μεσολαβήσαν άλλα πράγματα. Τι μεσολάβησε? Μεσολάβησε μετά η πώληση της Νόπολ, στη Chevron, έπρεπε να κοιτάξουν ξανά τα σχέδια ανάπτυξης κλπ. Αλλάξαν πλέον τα δεδομένα. Έτσι χάθηκε η ευκαιρία ανάπτυξης του Αφροδίτη τότε. Μάλιστα. Θέλετε να μας πείτε, κύριε Υπουργέ, αφού εσείς αναλάβατε το 2018, θα μπορούσατε να χειριστείτε αυτό το θέμα? Κοιτάξτε, δεν γνωρίζω τα δεδομένα της συγκεκριμένης διαπραγμάτευσης. Όχι, το 2018 δεν αναλάβετε. Ανάλαβε το 2023. Θα μπορούσαμε μέχρι τότε ήταν αργά πλέον. Έζησα μια παρόμοια κατάσταση σε διαπραγμάτευση με τη Chevron πρόσφατα. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι ο καθηγητής, επειδή γνωρίζει από την περίοδο που ήταν στην εταιρεία υδρογοναθράκων Κύπρου, γνώριζε κάποια πράγματα τα οποία σήμερα για μένα μπορεί να μην γνώριζα τις λεπτομέρειες. Μάλιστα. Μπορώ να τις αντιληφθώ όμως και τις δυσκολίες τις οποίες είχε η συζήτηση συγκεκριμένη. Η πληροφόρηση την οποία έχω είναι ότι όντως η Νόπολ έκαμε κάτι το οποίο ήταν πολύ δραστικό και θα έφερνε επίσης φυσικό αέριο, και διορθώστε με αν είναι λάθος, στην Κυπριακή Δημοκρατία, δηλαδή με κάποιον τρόπο, και θα αξιοποιήσουν το συγκεκριμένο κοίτασμα πολύ νωρίτερα. Όμως, όπως είχα πει όταν ξεκινήσαμε, έναν έργο δεν μπορεί να είναι τέτοιων έργων σε μια γεωπολιτική που λέγεται Ανατολική Μεσόγειος, λαμβάνεις υπόψη και άλλους παράγοντες. Ο ένας είναι ο τεχνικός, ο οποίος μας εξήγησε ο καθηγητής ότι υπήρχαν πολλές προκλήσεις, διότι όχι όλες οι εταιρείες είχαν γνώση να διενεργήσουν εξορίξεις σε βαθιά νερά. Μιλάμε για βάθη νερού 2.500 μέτρα, ο βυθός δηλαδή της θάλασσας, και μετά να τρυπήσεις άλλα μερικά χιλιόμετρα από εκεί και πέρα. Και είχες πολύ περιορισμένες επιλογές εταιριών για να αυτό είναι κατανοητό, το καταλαβαίνει ο κόσμος. Συγκεκριμένο. Ο κόσμος αυτό που δεν καταλαβαίνει, κύριε Υπουργέ, ότι επειδή ζήσαμε και τις εποχές εκείνες, είναι ότι οι υποσχέσεις που μας δόθηκαν ήταν ότι θα έχουμε μέχρι το τέλος της δεύτερης δεκαετίας φυσικό αέριο. Είμαστε στα μέσα της τρίτης δεκαετίας και δεν έχουμε. Λοιπόν,
Ο καθηγητής ανάφερε κάποιες δυσκολίες, κάποια πράγματα τα οποία μεσολαβήσαν. Να ξέρετε ότι σε ένα συμβόλαιο καταμερισμού, σε μια σύμβαση δηλαδή, όλα εξαρτούνται από τον επενδυτή. Ο επενδυτής στην προκειμένη περίπτωση ήταν η Νόπολ και 2 άλλες συνεταίροι. Για έναν επενδυτή δεν είναι τι ενδιαφέροντα έχει η Κυπριακή Δημοκρατία, πρέπει να συμπλέουν με τα ενδιαφέροντα και τα συμφέροντα του επενδυτή, διότι αυτός βάζει τα χρήματα του, αυτός βάζει το κεφάλαιο. Οπότε θέλει και μία αναπόδοση σε έναν χρονικό ορίζοντα. Καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά μπαίνουν σε έναν κουτί και πρέπει να βγει μια απόφαση από το κουτί. Σε αυτόν το κουτί μπαίνει η τοποθέτηση του αδειοδοτούντος, που είναι η Κυπριακή Δημοκρατία, και του αδειοδοτημένου, που είναι ο επενδυτής ουσιαστικά. Και στην προκειμένη περίπτωση έγιναν κάποιες τοποθετήσεις, ακούω από τον καθηγητή, μαθαίνω και κάποια πράγματα τώρα, ουσιαστικά τα οποία λέει ότι εδόθηκε ένα σχέδιο που κατά την κρίση του καθηγητή μπορούσε σήμερα να έχουμε φυσικό αέριο, το οποίο να είναι στις διεθνείς αγορές από το συγκεκριμένο κοίτασμα, και εν τούτης δεν τα καταφέραμε λόγω αυτών των εξελίξεων. Λοιπόν, θέλω να διευκρινίσω ότι δεν ήμουν στο πρώτο συμβούλιο της Εταιρείας Συντρόφων Ατράκων Κύπρου. Όταν η Νόπολ έκανε το αίτημα, εγώ δεν ήμουν στο συμβούλιο της Εταιρείας Συντρόφων Ατράκων Κύπρου. Με βάλανε στο δεύτερο συμβούλιο. Τον καιρό που μπήκα στο δεύτερο συμβούλιο ήταν ήδη ένας χρόνος από το αίτημα της Νόπολ. Όταν με καλέσαν την πρώτη φορά στο συμβόλιο, σε μια συνάντηση, και είπα ότι αυτό το αίτημα της Νόπολ βγάζει μάτια, έπρεπε να εγκριθεί εδώ και πολύ καιρό, με αγριοκοιτάξανε. Τώρα θα πρέπει κάποιοι να απαντήσουν, γιατί κρατούσαν το αίτημα της Νόπολ στο σιρτάρι για ένα χρόνο και δεν το εξετάσανε. Αυτό διαφορετικά, αν το εξετάζανε και εγκρινόνταν έγκαιρα το αίτημα της Νόπολ, η Αφροδίτη θα ήταν ανεπτυγμένη και θα ήταν στις αγορές τώρα σε πολύ καλύτερες τιμές. Να ρωτήσω, κύριε καθηγητή, τώρα. Το είπα προηγουμένως, υπό μορφή ερώτησης, θα το θέσω ξανά. Πιστεύετε ότι όπως έχουν τα πράγματα σήμερα ή όπως ήταν τα τελευταία 5 χρόνια, η Τουρκία θα μπορούσε να επιτρέψει κάτι τέτοιο? Να σας πω το σημαντικό, το οποίο διαχωρίζει λίγο το θέμα της Τουρκίας και ευκολύνει τα πράγματα για μας. Όλες οι ανακαλύψεις του φυσικού αερίου που έχουμε και οι οτρήσεις που γίναν και για τις αναπτύξεις που μιλάμε θα γίνουν στην περιοχή που σύμφωνα με την Τουρκία εντάσσονται στην περιοχή της Αιγύπτου. Είναι δηλαδή κάτω από τη μέση γραμμή. Η Τουρκία ισχυρίζεται ότι της ανήκει αποκλειστική οικονομική ζώνη μέχρι τη μέση της γραμμής. Όλες αυτές οι ανακαλύψεις που έχουν γίνει, για τις οποίες μιλούμε για αναπτύξεις κλπ, είναι από την περιοχή και κάτω. Αυτό ευκολύνει τα πράγματα για την ανάπτυξη. Είναι η μεγάλη διαφορά. Τώρα, το θέμα του γεωπολιτικού, βέβαια, επηρεάζει τα πράγματα. Για μένα επηρεάζει τα πράγματα περισσότερο στις προοπτικές έρευνας. Αν δεν υπήρχε το θέμα του γεωπολιτικού κινδύνου με την Τουρκία και τα συμφέροντα που έχουν οι εταιρείες στην Τουρκία. Η Τουρκία είναι μεγάλη αγορά, έχουν συμφέροντα. Αν δεν υπήρχε το θέμα, θα έρχονταν οι εταιρείες πολύ περισσότερες, θα κάναν πολύ περισσότερες έρευνες, περισσότερες γεωτρήσεις. Όσες περισσότερες γεωτρήσεις κάνεις, τότε αυξάνεται και η πιθανότητα να βρεις περισσότερα κοιτάσματα. Μάλιστα, άρα εκεί πέρα επηρεάζει τα πράγματα. Για να κλείσουμε αυτό το κεφάλαιο, κύριε Υπουργέ, με βάση τα δεδομένα που έχετε εσείς μπροστά σας σήμερα ως Υπουργός αυτής της κυβέρνησης, μπορείτε να πείτε του κόσμου πότε και αν θα έχουμε φυσικό αέριο για εμπορεύσιμη? Κοιτάξτε, εγώ το τι βλέπω είναι ότι το κοίτασμα το οποίο είναι το πιο όριμο αυτή τη στιγμή, και ο λόγος που είναι όριμο δεν είναι λόγω του χρόνου που εξευρέθηκε, είναι ο Κρόνος μαζί με τα μικρότερα κοιτάσματα της περιοχής του. Ο λόγος είναι διότι υπάρχουν υποδομές πολύ πλησίων του. Και οι υποδομές που υπάρχουν πολύ πλησίων του είναι οι υποδομές του ΖΟΡ της Αιγύπτου. Οι συγκεκριμένες εταιρείες που εμπλέκονται στο κοίτασμα τούτων, ιδίως το Κρόνος που είναι το μεγαλύτερο, είναι οι ίδιες εταιρείες οι οποίες έχουν πρόσβαση στις υποδομές του ΖΟΡ. Και στο ίδιο το ΖΟΡ, αλλά και στις υποδομές της χερσαίας της Αιγύπτου. Οπότε με αυτήν την λογική ουσιαστικά είναι η ίδια εταιρεία, μιλάμε με την εταιρεία την ίδια και ουσιαστικά κάνουν τις διευθετήσεις.
Αυτή η περιοχή αμφισβητείται από την Τουρκία? Όχι, είναι εκτός αμφισβητήσεων, αλλά είναι περισσότερο η ύπαρξη των υποδομών. Και ενώ αναμένουμε ακόμα το σχέδιο ανάπτυξης και παραγωγής, γνωρίζουμε κάποια πράγματα τι θα περιέχει. Το τι θα περιέχει είναι μια σύνδεση με έναν αγωγό 75 χιλιόμετρων με το κοίτασμα ΖΟΡ, με τις υποδομές του ΖΟΡ. Θα χρησιμοποιούνται από τους αγωγούς που χρησιμοποιείται για το ΖΟΡ έναν ή δύο αγωγοί, ειδικά για τον Κρόνο και τα υπόλοιπα στη γειτονιά όταν τα συνδέσουν, και θα πηγαίνει σε συγκεκριμένων σημείων προσεγιάλωσης, το οποίο θα είναι πολύ κοντά στην Ταμιέτα και εκεί με έναν συγκεκριμένο αγωγό, με έναν αγωγό τον οποίο έχουν υποδείξει και σχεδιάσει, θα πηγαίνει στην Ταμιέτα για υγροποίηση. Μπορώ να πω ότι η πρόσφατη συμφωνία με την Αίγυπτο που αφορά την εμπορευματοποίηση του συγκεκριμένου φυσικού αερίου από τα συγκεκριμένα κοιτάσματα υποδεικνύει με λεπτομέρεια το κάθε στάδιο, όχι το τεχνικό, το εμπορικό, για το ποιος έχει την ιδιοκτησία, μάλιστα, πότε μεταφέρεται ο τίτλος της ιδιοκτησίας και πού θα βγαίνει το φυσικό αέριο και ποιος έχει την ιδιοκτησία και ποιος το πωλεί. Χρονικά πότε βλέπετε να ολοκληρώνεται? Το βλέπω μέσα στο 2027. Μάλιστα. Δηλαδή το πρώτο επί Προεδρίας Χριστοδουλίτη δηλαδή. Κοιτάξτε, πριν το τέλος για μένα σαν Υπουργός Ενέργειας η σημασία είναι το φυσικό αέριο για τον Κύπριο πολίτη, και αν υπάρχουν και άλλα παράγωγα αυτής της κατεύθυνσης βεβαίως και θα τα δεχτούμε. Οπότε ο στόχος μας και του ιδίου του Προέδρου αλλά και του Υπουργού είναι φυσικό αέριο για τον Κύπριο πολίτη. Κρατώ την ημερομηνία πάντως, κρατώ το 2027. Ελπίζω να είμαστε καλά μέχρι τότε και θα τα ξαναπούμε. Θέλω να συνεχίσουμε με τα σχέδια που υπήρχαν και υπάρχουν, αντιλαμβάνομαι ακόμα, για δημιουργία σταθμού υγροποίησης φυσικού αερίου στο Βασιλικό, το LNG. Μια υπόθεση που, επιτρέψτε μου να πω, ότι να την πω φιάσκο, να την πω αποτυχία, κάπως πρέπει να τη χαρακτηρίσουμε. Πώς την πάθαμε έτσι, κύριε Υπουργέ, και κατά πόσον υπάρχει plan B για αυτή την ιστορία? Ναι, είναι γεγονός ότι το συγκεκριμένο έργο κουβαλεί σοβαρές επιβαρύνσεις. Έχει υπογραφεί σαν έργο το 2019 η σύμβαση και θα παραδίδεται το τερματικό έτοιμο για χρήση για αποϊγροποίηση φυσικού αερίου το 2022 το Σεπτέμβριο. Αντί αυτού, σήμερα είμαστε Μάρτιο του 2025 και παλεύουμε με την ΕΤΙΦΑ, που είναι η εταιρεία που έχει την ιδιοκτησία του έργου, είναι η εταιρεία υποδομών φυσικού αερίου της Κύπρου, και να μπορέσει να το ολοκληρώσει. Τώρα, η ερώτησή σας είναι πώς την πατήσαμε. Θέλετε την προσωπική μου άποψη εδώ, η οποία πιστεύω ότι οι δημόσιες συμβάσεις συνήθως κατακυρώνονται στον πιο φθηνό. Είναι σωστό αυτό? Είναι σοβαρό λάθος, αν με ρωτάτε. Θα έπρεπε να υπάρχουν πολλά άλλα κριτήρια και σε έργα τα οποία είναι πολύ πολύ εξειδικευμένα όπως το συγκεκριμένο πρέπει να έχεις και άλλα κριτήρια και δεν πρέπει να είναι η τιμή το πρώτο. Πρέπει να είναι η γνώση και η πείρα την οποία έχει ο εργολάβος και οι υπεργολάβοι του και για να ολοκληρώσουν το συγκεκριμένο έργο. Τούτον είναι το νούμερο 1. Το δεύτερο είναι ότι όταν κατακυρώνεις έναν έργο δεν απαλλάσσεσαι της ευθύνης να παρακολουθείς ότι εξελίσσεται ορθά το έργο. Και πρέπει να έχεις και να χτίσεις μία τεχνογνωσία στην πλευρά του εργοδότη, να τον πω έτσι, που στην προκειμένη περίπτωση είναι η ΕΤΙΦΑ, για να μπορεί να παρακολουθεί το έργο. Αν δεν έχει αυτή τη γνώση, τότε εργοδοτεί συμβούλους οι οποίοι παρακολουθούν το έργο και έχουν αυτή την τεχνογνωσία και την πείρα να βλέπουν αν ένα έργο εξελίσσεται καλώς. Και εμείς δεν το κάναμε? Όχι, το κάμαμε. Το κάμαμε. Αλλά στην πορεία, όταν το έργο δεν εξελίσσεται καλά, αξιολογείς κατά πόσον του βάζεις περισσότερες οικονομικές ενέσεις ή κάνεις άλλες κινήσεις ώστε το έργο να μπει πίσω on the track, πάνω στις ράγες. Εμείς προσπαθούσαμε να το βάλουμε στις ράγες, τουλάχιστον επί δικής μου υπουργείας. Προσπαθήσαμε 2 φορές. Είμαι σίγουρος ότι και οι προηγούμενοι, οι προκατόχοι προσπαθήσαν και εκείνοι άλλες πολλές φορές να το βάλουν. Οπότε συνεχώς βρίσκαν εμπόδια στην ποιότητα του εργολάβου και των υπεργολάβων. Διότι δεν προχωρούσε. Και έναν άλλον πολύ σημαντικό το οποίο
βρίσκω στην πορεία είναι ότι φαίνεται ότι ο συγκεκριμένος εργολάβος είχε δώσει μια τιμή ελκυστική. Δεν είναι κάτι κρυφό να πω ότι ο προϋπολογισμός του έργου ήταν 289 εκατομμύρια και είχε κατακυρωθεί το συγκεκριμένο έργο για 289 εκατομμύρια πλην μερικά ευρώ. Αυτό δεν μου δείχνει εμένα σαν τεχνικός, δεν μου δίνει δεν μπορώ να πιστώσω έναν εργολάβο ο οποίος αφαιρά μερικά ευρώ από τον προϋπολογισμό ενός έργου, το οποίο είναι κρατικό, ότι έκαμε σωστή αξιολόγηση όλων του περιβάλλοντος, όλων των σημείων του έργου. Μάλλον θα με έβαλε σε ανησυχία, εάν έβλεπα κάτι τέτοιο, ότι απλώς ήρθε να δώσει μία προσφορά για να πιάσει τη δουλειά. Τούτο θα με έβαλε σε σοβαρές ανησυχίες. Και αυτός είναι ο λόγος κατά την άποψή σας. Οπότε που αυτά τα τρία σωστά. σημεία τα οποία σας λέω, και εγώ κρίνω την ιστορία εκ των υστέρων διαβάζοντας το παρελθόν. Το πιο σημαντικό όμως, κύριε Παυλίδη, είναι κάτω από τις συνθήκες που είμαστε να ολοκληρώσουμε το έργο. Δεν έχουμε πολλές επιλογές. Ο λόγος είναι διότι η συμβατική μας ηλεκτροπαραγωγή το έχει ανάγκη. Πρέπει να μειώσουμε ρήπους, πρέπει να μειώσουμε κόστη της συμβατικής, ώστε να μπορέσει μέσα στο μείγμα μαζί με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας να δώσει κάτι το οποίο να είναι βιώσιμο στον Κύπριο πολίτη, στις επιχειρήσεις και στην κυπριακή οικονομία. Οπότε με αυτήν τη λογική η ΕΤΙΦΑ μπήκε στην κατεύθυνση της ολοκλήρωσης του έργου με όσα βαρύδια και αν κουβαλεί. Πόσα θα μας στοιχήσει στο τέλος της ημέρας? Από τα 289 εκατομμύρια. Ναι, τα 289 δεν έμειναν στο 289. Είχε δοθεί και μια ένεση οικονομική, άλλα 15 για καλούς λόγους, μπορώ να πω, και έγινε 314. Από το 314 με όλες τις δυσκολίες, ουσιαστικά για να μπορέσω να σας δώσω ένα νούμερο, θα πρέπει να δω τις προσφορές οι οποίες ακόμα δεν βγήκαν έξω για να πάρουμε... Πόσο υπολογίζετε? Ο υπολογισμός ο δικός μου είναι ότι το 314 θα γίνει κοντά στο 400. Μάλιστα. Τι άποψη σας, κύριε καθηγητά? Ναι, λίγο έτσι για να διευκρινίσουμε. Νομίζω ήταν ο μόνος προσφοριοδότης η συγκεκριμένη εταιρεία που ανέλαβε το σταθμό αποϊγροποίησης. Το πρόβλημα, η συζήτηση που γίνεται, είναι ότι αποκλείστηκε άλλη εταιρεία, η οποία είναι πολύ γνωστή εταιρεία, ή άλλες εταιρείες από τον διαγωνισμό. Για παράδειγμα, γνωρίζω ότι μια από τις ενδιαφέρομενες εταιρείες ήταν η Samsung, η γνωστή Samsung, η οποία αποκλείστηκε. Στη συνέχεια, αν ήταν η μόνη εταιρεία που έκανε προσφορά, δεν ήταν θέμα χαμηλότερης τιμής. Γιατί αποκλείστηκε η Samsung? Υπήρχαν λόγοι που αποκλείστηκαν και ίσως και κάποιες άλλες εταιρείες? Νομίζω οι λόγοι που ακουστήκαν, που έχω ακούσει, ήταν ότι ζητούσαν ότι η εταιρεία που θα ανάλαβαν θα είχε την ευθύνη για όλους τους υπεργολάβους. Νομίζω ήταν ένα από το θέμα. Το οποίο η Samsung είχε στείλει διευκρινιστική ερώτηση και ούτε απαντήσαν πίσω. Δεν βλέπετε να υπάρχει σκοπιμότητα πίσω από τον αποκλεισμό άλλων εταιρείων, έτσι? Ποιος, εγώ είπα ότι δεν υπάρχει σκοπιμότητα? Δεν είπα έτσι πράγμα. Εσείς θεωρείτε ότι υπήρχε σκοπιμότητα? Εσείς τι νομίζετε? Εγώ ρωτώ εσάς. Εσείς τι με απαντάτε? Γιατί τι ξέρω εγώ για να απαντήσω αυτήν την ερώτηση? Ο καθένας μπορεί να βάλει κάτω κάποια λογικά πράγματα και να σκεφτεί. Εδώ μιλούμε για τη Samsung. Δεν μιλούμε για οποιαδήποτε άλλη εταιρεία. Να πω και στη συνέχεια όμως ότι η ΕΤΙΦΑ που το διαχειρίζεται το θέμα, πώς το διαχειρίστηκε κλπ. Δεν ήταν ορθός τρόπος. Δηλαδή να σπάσει το συμβόλαιο με την εταιρεία, και αυτό για μένα δημιουργούνται διάφορα ερωτηματικά εδώ πέρα. Γιατί πρέπει να μας πούνε και τους λόγους. Κάποιους από τους λόγους ήταν ότι η εταιρεία η συγκεκριμένη δεν είχε την τεχνογνωσία κλπ. Τα ερωτηματικά για μένα είναι η εθνική εταιρεία της Κίνας, η οποία Κίνα κάνει θαύματα. Πήγα στο διάστημα να δείτε τα έργα πολιτικού μηχανικού που κάνουν, μηχανολόγου κλπ. Είναι φανταστικά. Δεν είχαν την τεχνογνωσία να τελειώσουν ένα τζέτι και μία αναποβάθρα? Γιατί ακούστηκε και αυτό, κύριε Υπουργέ. Μα δεν είχαν την τεχνογνωσία, λέει.
Η εθνική εταιρεία ήταν ανακατεύθηκε η πρεσβεία της Κίνας στην υπόθεση. Νομίζω είχατε και πολλές συναντήσεις μαζί τους για να βρείτε λύσεις κλπ. Άρα βλέπετε ότι και σαν κράτος το παίρνει σοβαρά. Για κάποιο λόγο δεν βρήκε λύση, ενώ υπήρχαν συνέχεια εκκλήσεις και από άτομα που γνωρίζουν πώς μπορείς να μπλέξεις με αυτές τις υποθέσεις, με κάποιον τρόπο να τα βρουν και να συνεχιστεί να τελειώσει το έργο. Παρ' όλα αυτά, έσπασε το συμβόλαιο, δημιουργηθήκαν τι δημιουργηθήκαν, οι καθυστερήσεις. Υπάρχουν reports ότι και ό,τι η υποδομή έχει δημιουργηθεί χειροτερεύει. Οξυδένονται οι πασάλοι, παθαίνουν οξύδωση οι πασάλοι που έχουν τοποθετεί, αποκλίνουν ένας από τον άλλον που είναι δύσκολα να τους ενώσεις κλπ. Ακόμα να μπει μέσα μηχανικός να καταγράψει τη δουλειά που έχει γίνει κλπ. Για να προχωρήσουν τα θέματα, άλλες καθυστερήσεις κλπ. Αυτά δημιουργούν πολλά ερωτηματικά. Τι απαντάτε κύριε Υπουργέ σε αυτά? Κοιτάξτε, εμείς κληθήκαμε να δώσουμε λύσεις σε ένα βεβαρημένο έργο. Το βεβαρημένο έργο το παραλάβαμε χωρίς εργολάβων, δηλαδή ο εργολάβος ήταν εκεί μεν, αλλά δεν δούλευε. 2 φορές τον φέραμε πίσω για να δουλέψει, με κάποιους όρους, όχι οικονομικούς. Ήταν να πληρώνεται πιο νωρίς, ήταν ας πούμε ένας όρος κλπ. Το οποίο προσπαθήσαμε 2 φορές εγκατέλειψε. Και εντάξει, τούτον είναι the tip of the iceberg. Η βάση του παγόβουνου είναι κάπου αλλού. Δεν είναι στο τι βλέπουμε. Που είναι τι? Σας είπα προηγουμένως. Όταν ένας εργολάβος κατακυρώνει μερικά ευρώ κάτω από τον προϋπολογισμό, σημαίνει δεν έκανε καλόν υπολογισμό. Ο σωστός εργολάβος το τι κάνει είναι ότι μπαίνει στη διαδικασία των προσφορών, είτε λέγεται ο συγκεκριμένος, είτε λέγεται άλλη εταιρεία την οποία ανάφερε ο καθηγητής, ή υπήρχαν και άλλοι παρεπιπτόντως, ήταν 3. Και πέραν συνήθως, από τη Samsung δηλαδή υπήρχε και τρίτη εταιρεία. Ναι, υπήρχαν και άλλοι ενδιαφερόμενοι. Δεν ξέρω αν μπήκα στη διαδικασία προσφορών, αλλά σας λέω ότι ο συγκεκριμένος ήταν μερικά ευρώ κάτω. Αυτό το πράγμα δείχνει ότι δεν έκαμε καλούς υπολογισμούς. Τι σημαίνει το πράγμα? Όταν εξελίσσεις το έργο και ο υπολογισμός δεν είναι καλός για το τι πρόσφερες, συνεχώς βρίσκεις αιτιάσεις για να αυξήσεις αυτό το εισόδημα. Και αν έπεσες έξω, παραδείγματος χάρη στην προβλήτα και την υπέθεσες ότι θα ήταν της τάξης των 50 εκατομμυρίων, και όταν έχτιζες την προβλήτα ανακάλυψες ότι είναι των 150 εκατομμυρίων, αυτό είναι παραδείγματα που δίνω, καταλαβαίνεις ότι ξεκινάς έναν έργο με μείον 100 εκατομμύρια. Ελπίζοντας ότι θα τα πάρεις με άλλους τρόπους, παραδείγματος χάρη με αλλαγές στο design, με αλλαγές στην κατασκευή, με claims πάνω στον εργοδότη κλπ. Και όταν ξεκινήσουν όλα αυτά και όταν είναι ένα δημόσιο έργο το οποίο είναι πολύ ανελαστικό, να το πω έτσι, διότι τα έργα τα δημόσια είναι ανελαστικά. Είναι συγκεκριμένα και ξέρεις οι επιτροπές που κάθονται πίσω τους δεν έχουν καμία ανελαστικότητα να πούν άτε δώσ' του τούτο το πράγμα για να μπορέσει να πάει παρακάτω. Οπότε ξεκινούν οι διαφορές. Και όταν ξεκινήσουν οι διαφορές καταλήγει κάπου αλλού. Θέλω να προσθέσω κάτι στο σημείο. Το ότι η προσφορά ήταν κοντά στην εκτιμημένη τιμή της προσφοράς δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι δεν κάναν σωστούς υπολογισμούς. Κάποιος μπορεί να πει ότι ο σύμβουλος της κυβέρνησης που υπολόγισε ότι το κόστος θα είναι τόσο, έκανε πολύ καλή δουλειά και οι εκτιμήσεις τους και αυτούς ήταν κοντά και το δώσανε. Το ότι αν ήταν πολύ χαμηλότερη τιμή από ό,τι ήταν η εκτιμημένη τιμή, να το δεχτώ. Αλλά δεν ήτανε. Ήταν κοντή κάτι ευρώ διαφορά από ό,τι ακούω. Άρα σημαίνει ότι οι εκτιμήσεις 3 ευρώ έστω. Αν ήταν 5 εκατομμύρια χαμηλότερα, να δεχτώ αυτό το σημείο. Αλλά το ότι ήταν κοντά δεν εξηγεί τι έγινε. Να κάνω μία αναφορά εδώ, αν μου επιτρέπετε. Ναι. Επειδή στην προηγούμενη μου ζωή είχα κάνει jetty στη γειτονιά, πολύ πιο lightweight jetty από το συγκεκριμένο, σας λέω ότι... Πέστε μας το και στα ελληνικά για να το καταλάβει ο κόσμος. Ναι, είναι πολύ πιο ελαφριάς κατασκευής
προβλήτα σε απόσταση 1 χιλιόμετρου στον ίδιο κόλπο του Βασιλικού, σας λέω ότι αυτό το οποίο προβλέφθηκε στη συγκεκριμένη προσφορά είναι τουλάχιστον το 1/3 της προσφοράς. Άρα ήταν λάθος η πρόβλεψη. Λοιπόν, ήταν το 1/3. Και ένας καλός εργολάβος, ο οποίος εξανάκαμε προβλήτες, αυτομάτως θα το άρπαζε τούτο. Ότι η προβλήτα είναι το 1/3 που πήγε στον προϋπολογισμό. Για να κλείσουμε και αυτόν το κεφάλαιο. Για να το κλείσουμε, τότε αν έπεσε έξω εταιρεία κλπ., τότε θα έπρεπε εκεί πέρα στη διαπραγμάτευση για να συνεχιστεί το έργο να τα δούνε αυτά. Ότι ναι, έδωσε χαμηλή προσφορά, έπρεπε να είναι πιο ψηλή προσφορά κλπ. Να βρούνε μια λύση. Μάλιστα. Όχι να καταλήξει εκεί που κατέληξαν στην επιδιαιτησία τώρα, που δεν ξέρουμε τι αποτέλεσμα θα φέρει. Ο εργολάβος το πήρε στην επιδιαιτησία, όχι το κράτος. Εν πάση περιπτώσει, το κράτος μας είπατε ότι είναι αποφασισμένο να οδηγήσει αυτό το έργο στην ολοκλήρωση. Σωστά. Βέβαια, δεν υπάρχει επιλογή. Πάλι θα σας ρωτήσω πότε. Δουλειά του δημοσιογράφου. Εδώ θα σας πω, επειδή ακόμα δεν είναι έξω σε προσφορές, για να μπορέσω να ξέρω τα χρονοδιαγράμματα, έναν αισιόδοξο αλλά ρεαλιστικό σενάριο είναι ότι το τερματικό αυτό μπορεί να τελειώσει τέλος του 2025. Διότι το πλοίο. Εντός του χρόνου δηλαδή. Ναι, το πλοίο είναι κατά 95% συμπληρωμένο, η προβλήτα κατά 45% συμπληρωμένη. Φυσικά αυτά να τα διερευνήσει και ο σύμβουλος ο οποίος έρχεται για να αξιολογήσει το έργο, και το χερσαίο είναι περίπου εκεί στο 45%. Αλλά μιλάμε για ασήμαντα πράγματα που έχουν μείνει. Το θέμα είναι οι διαδικασίες, οι δημόσιες σκοτώνουν. Και οι διαδικασίες, οι δημόσιες είναι πολύ αργές. Εάν το συγκεκριμένο έργο. Είστε υπουργός. Πρέπει να κάνετε εσείς ριζοσπαστικές. Δεν μπορεί ο ένας υπουργός να αλλάξει τις δημόσιες διαδικασίες. Σας λέω, οι δημόσιες διαδικασίες είναι ευρωπαϊκές, μεταφράζονται στο εθνικό δίκαιο και το εθνικό δίκαιο τις βάζει σε λειτουργία. Και είμαστε σε έναν περιβάλλον το οποίο τόσο να κάνεις πετάγονται πάρα πολύ εναντίον σου. Λοιπόν, εγώ κράτησα και αυτή την ημερομηνία. Περί τα τέλη αυτής της χρονιάς δεν θα επικαλυστώ το Θεό, θα σας επικαλυστώ εσάς. Ναι. Λοιπόν, θέλω να βάλουμε και το τρίτο θέμα στη συζήτηση που έχει να κάνει με τη διασύνδεση Ελλάδα-Κύπρου-Ισραήλ, το γνωστό μας GSI. Αν σωστά διαβάζουμε τις πληροφορίες που μας έρχονται από την Ελλάδα, κύριε Υπουργέ, η κυβέρνηση Μητσοτάκη πρέπει να κάνει δεύτερες σκέψεις ή και μάλιστα να έχει αποφασίσει να βάλει τα σχέδια αυτά στο ψυγείο, επειδή ακριβώς δεν μπορεί να ελέγξει τις αντιδράσεις που ενδεχομένως θα υπάρξουν από πλευράς της Τουρκίας, κάτι το οποίο πρέπει να πούμε πολλοί προειδοποιούσαν. Θα ρωτήσω, για άλλη μια φορά βάλαμε την άμαξα μπροστά από τα άλογα, κύριε Υπουργέ? Διότι λέχτηκαν πάρα πολλά για αυτόν το καλώδιο, επί δικής σας μάλιστα Υπουργείας. Λοιπόν, να πω ότι το συγκεκριμένο έργο δεν είναι επί αυτής της κυβέρνησης που έχει ξεκινήσει. Σωστό. Αν θυμάστε, είχα γίνει και εκδηλώσεις εκκίνησης του έργου και ουσιαστικά αυτό το έργο είναι μια ιδιωτική πρωτοβουλία, την οποία ο ιδιώτης που το εισηγήθηκε στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή κατάφερε να εξασφαλίσει μια χρηματοδότηση πάρα πολύ σοβαρή. 650 εκατομμύρια. 657. 57. Λοιπόν, συν 100 άλλα εκατομμύρια, τα οποία θα έρχονται από άλλων ταμείων της Ευρωπαϊκής Ένωσης με κάποια άλλη μορφή, σύνολον 757 εκατομμύρια. Το έργο αυτό δεν προχωρούσε και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αποφάσισε στην πορεία να πει ότι θα πρέπει να υποδείξω έναν άλλον φορέα υλοποίησης, ο οποίος να έχει τη δυνατότητα να το υλοποιήσει. Ο προηγούμενος φορέας υλοποίησης το επήρε σε ένα σημείο, το οποίο οι δυνατότητες ήταν μέχρι εκεί. Έκρινε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ότι ο πλησιέστερος φορέας υλοποίησης που μπορούσε να υλοποιήσει το συγκεκριμένο έργο ήταν ο ΑΔΜΙΕ, ο Ανεξάρτητος Διαχειριστής Μεταφοράς Ηλεκτρικής Ενέργειας Ελλάδος. Γιατί ο ΑΔΜΙΕ? Για τον λόγο ότι ήταν σύμβουλος του προηγούμενου φορέα υλοποίησης για κάποια θέματα, αλλά παράλληλα επειδή ο ΑΔΜΙΕ έκαμε πολλά εθνικά έργα τα οποία ήταν παρόμοιας φύσεως, αλλά όχι σε βαθιές θάλασσες. Διασυνδέσεις είχε κάνει και άλλες. Οπότε, επειδή η ερώτηση σας περισσότερο προδιαγράφει το γεωπολιτικό κομμάτι παρά αυτά που περιγράφω, να σας πω ότι έναν τέτοιο έργο το οποίο περνά Κύπρος-Κρήτη σε 987 χιλιόμετρα,
σε βάθη νερού σε κάποια σημεία που μπορεί να αγγίζει τα 3.000 μέτρα, 3 χιλιόμετρα δηλαδή, καταλαβαίνετε ότι έχει τεχνικές προκλήσεις. Παράλληλα, έχει οικονομικές προκλήσεις, διότι για να υλοποιήσεις έναν έργο το οποίο σήμερα το σύνολο του, όπως προδιαγράφεται, είναι στο 1,94 δισεκατομμύρια ευρώ και έχεις μόνο τα 757 εκατομμύρια ευρώ, σου μένει ένα σοβαρό κομμάτι να το εξεύρεις από επενδυτές. Ο επενδυτής, όταν να μπει σε έναν έργο, αξιολογεί πού βάζει τα κεφάλαια του. Τι θα είναι οι αποδόσεις του. Οι αποδόσεις του είναι εξασφαλισμένες, διότι είναι έργο ρυθμιζόμενο από 2 ρυθμιστές, άρα ξέρει τι είναι οι αποδόσεις του κεφαλαίου του, όμως δεν μπορεί να αξιολογήσει τη γεωπολιτική διάσταση, διότι ακούγονται και γράφονται πάρα πολλά. Το οικονομικό, το τεχνικό να το αφήσουμε έξω, διότι αποδόθηκε σε μια εταιρεία η οποία έχει την τεχνογνωσία, δική μου προσωπική και ταπεινή άποψη, μπορεί να κατασκευάσει καλώδιο μιας τεχνικής η οποία μπορεί να πάει σε αυτά τα βάθη, δοκιμάστηκε όχι σε τέτοια βάθη αλλά σε παρόμοια βάθη και το καλώδιο εξελίσσεται και παράγεται αυτή τη στιγμή σε 2 εργοστάσια της εταιρείας της συγκεκριμένης. Ένα στην Νορβηγία και ένα στην Ιαπωνία. Οι άλλες 2 προκλήσεις όμως είναι συγκοινωνούντα δοχεία. Το οικονομικό, σας εξήγησα, ο επενδυτής δηλαδή, και το γεωπολιτικό. Ο επενδυτής μετρά και αξιολογεί αυτά τα ρίσκα. Λοιπόν, οπότε αυτά τα 2 θέλουν διαχείριση πάρα πολύ προσεκτική όταν βρίσκεσαι σε γεωπολιτικά βεβαρημένες περιοχές. Και η Ανατολική Μεσόγειος, να πω έτσι λίγα πράγματα, όσον αφορά το έναν κράτος μέλος που θα διασυνδεθεί, είναι ημικατεχόμενο από μια χώρα στο βορρά. Λίγο πιο ανατολικά έχουμε έναν Ισραήλ, το οποίο Ισραήλ είναι σε διαμάχες με τους γείτονες, ίσως με οργανώσεις των γειτόνων και άλλων. Λίγο πιο νότια έχουμε μια Αίγυπτον βαριά χώρα των 140 εκατομμυρίων πληθυσμών, το οποίο έχει θέματα οικονομικά αυτή τη στιγμή. Και υπάρχει και η Κυπριακή Δημοκρατία, της οποίας η Ευρωπαϊκή Ένωση θέλει να συνδέσει το δίκτυο της με το Ευρωπαϊκό Ενιαίο Δίκτυο, διότι είναι το τελευταίο κράτος μέλος μη διασυνδεδεμένο. Όλα αυτά θέλουν διαχείριση. Ποιος αναλάβει αυτή τη διαχείριση? Ο φορέας υλοποίησης. Υποδεικνύεται πεντακάθαρα στο ρόλο ενός φορέα υλοποίησης. Ο φορέας υλοποίησης όμως έχει κράτη πίσω του. Έχει την Κυπριακή Δημοκρατία, έχει την Ελληνική Δημοκρατία. Το τι πρέπει να κάνεις σε έναν τέτοιο έργο βαρύν, οικονομικό και γεωπολιτικά, μαζεύεις συμμάχους. Και οι συμμάχοι σου είναι οι επενδυτές, συνήθως, στους οποίους επενδυτές πίσω κάθονται κάποιες χώρες βαριές που μπορούν να εξασκήσουν διπλωματία, μπορούν να εξασκήσουν γεωπολιτική. Με αυτήν τη λογική νομίζω σας απάντησα. Κατά την άποψή σας, εντάξει. Κύριε καθηγητά, ήταν ωραία διάλεξη, μου αρέσει, κάνετε για καθηγητής, αλλά στο διατάφτα εγώ ήθελα να φτάσουμε. Θα μπούμε στο διατάφτα. Ερωτήστε τον καθηγητή να σας πει. Λοιπόν, ωραία, η EuroAsia, εταιρεία που ανέλαβε το έργο αρχικά, εξασφάλισε τη χρηματοδότηση, είναι 657 εκατομμύρια και αποτάθηκε στην Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων για δάνειο. Η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων ανέθεσε μελέτη για το έργο, την οποία παρέλαβε και έκρινε το έργο. Δημοσίευσε την έκθεση, η οποία είναι δημόσια έκθεση, η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, και λέει ότι δεν είναι η καλύτερη λύση η ηλεκτρική διασύνδεση. Αυτόν το έργο, αν υλοποιηθεί, θα αποφέρει ζημιές 2,3 δισεκατομμύρια συγκριτικά με την εναλλακτική λύση της δημιουργίας αποθήκευσης ηλεκτρικής ενέργειας με σύστημα μπαταριών. Αυτά είναι στην έκθεση της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων. Θα απέφερνε ζημιά 2,3 δις και συστήνει να κοιτάξουμε το σύστημα αποθήκευσης με μπαταρίες. Λοιπόν, αυτή η έκθεση βγήκε τον Ιούλιο του 2023. Στη συνέχεια, τον Οκτώβριο του 2023, τώρα, μετά από 3 μήνες, ο ΑΔΜΙΕ τώρα αγοράζει το project για 47 εκατομμύρια από τη EuroAsia. Ένα project που θα έκανε ζημιά
2,3 δις. Έκανε στη συνέχεια κάποιες δικές της μελέτες με την ίδια εταιρεία που έκανε την προηγούμενη, αλλάξαν κάποιες παραμέτρους και ήρθαν και βγάλανε το καλώδιο ότι είναι πιο κερδοφόρο. Ξεκινώντας και μάλιστα μια εκστρατεία να δημοσιοποιήσουν τα ωφέλη για την Κύπρο κλπ. Με κάποια σπόνσορ δημοσιεύματα και λένε σε κάποια από τα σπόνσορ δημοσιεύματα ότι η Κύπρος θα χάσει 6 δις αν δεν γίνει αυτό το έργο. Κοιτάξαμε τη μελέτη στη λεπτομέρεια και είδαμε ότι αυτά τα έσοδα δεν ήταν πραγματικά έσοδα που παρουσιάζονταν. Ήταν κάποια έσοδα που μπορείς να τα παρουσιάσεις όταν πηγαίνεις για δάνειο στην Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων που θέλει να προάξει τα πράσινα δάνεια. Δεν ήταν ούτε έσοδα ούτε εξοικονομήσεις που θα κέρδιζε η χώρα. Άρα υπήρχε λαθασμένη πληροφόρηση. Εδώ πέρα. Λαθασμένη πληροφόρηση, για να μην χρησιμοποιήσω τη λέξη παραπληροφόρηση. Και μάλιστα είχα καλέσει τότε σε προηγούμενες μου εμφανίσεις και την Κυπριακή κυβέρνηση ότι θα πρέπει να ζητήσει εξηγήσεις. Πώς επιτρέπεις, είναι και θέμα αξιοπρέπειας. Έρχεται η εταιρεία και δεν δίνει σωστή πληροφορία και γεμίζει τον τόπο δημοσιεύματα που υπάρχουν κλπ. Θα πρέπει να δοθούν επίσης εξηγήσεις γιατί αγοράστηκε το project για 47 εκατομμύρια τη στιγμή που θα έκανε ζημιά 2,3 δισεκατομμύρια. Τώρα, το γεωπολιτικό ρίσκο το επισημάναμε, το είπαμε. Και το γεωπολιτικό ρίσκο είναι το πρώτο που κοιτάζεις πριν κάνεις οποιαδήποτε βήματα και υπογράψεις τυχόν συμφωνίες που θα υπάρχουν οικονομικές επιπτώσεις στη συνέχεια. Είναι το πρώτο. Κοιτάζεις το και σταματάς. Τελειώνει. Δεν μπορώ να το κάνω. Το είχαμε επισημάνει. Έβγαζε μάτια. Ήταν ξεκάθαρο. Όσον υπάρχουν αμφισβητήσεις της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, ειδικά με τη διάσταση που δόθηκε στο έργο, ότι το έργο αυτό θα ενώσει την Ασία με την Ευρώπη και θα παρακάψει την Τουρκία, βεβαίως η Τουρκία θα αντιδρούσε. Όπως έχει αντιδράσει και φάνηκε. Όπως το λέω, πριν αλεκτρολαλήσει, το σταμάτησε το project. Αυτή τη στιγμή πρέπει να ξεκαθαρίσει τι γίνεται. Γιατί επηρεάζει ολόκληρο τον ενεργειακό σχεδιασμό της χώρας. Και θα πω στη συνέχεια τι γίνεται. Αλλά να σας πω και κάτι άλλο. Για το κόστος, το 1,9 δεν είναι 1,9 το κόστος. Όταν ήρθε η Νεξάν στην Κύπρο που δήθεν μας καθησύχασε, είπε όταν κάνω τις βυθοσκοπήσεις και πάρω και την προσφορά μου τις ζήμες, θα σας δώσω την προσφορά και δεν θα ξεπεράσει το 5%. Τότε θα σας δώσω πόσο θα είναι το κόστος. Χτες, μόλις χτες, πήρα στα δημοσιεύματα του International Energy Association που λέει, το έχω στο email να σας το προωθήσω, ότι οι τιμές που έχουν σχέση με ηλεκτρικές διασυνδέσεις, καλώδια, μετασχηματιστές, έχουν διπλασιαστεί τα τελευταία 4 χρόνια. Κάποια από αυτή την αύξηση θα είναι ήδη στην εκτιμημένη τιμή. Αλλά για να βγει τώρα το report σημαίνει ότι οι τιμές συνεχίζουν και αυξάνονται τα τελευταία χρόνια. Άρα το 2 δις μπορεί να γίνει 3 δις και λοιπά για το κόστος. Εντάξει. Αυτό το κόστος τώρα είναι τρομακτικό κόστος για το μέγεθος της Κύπρου. Δηλαδή αν πάρετε τα 3 δις, φυσικά τα 2 τρίτα θα πληρώσει η Κύπρος, το 1 τρίτο θα πληρώσει η Ελλάδα, για να λέμε πάντα την ακρίβεια. Τα 2 τρίτα. Συν τα λειτουργικά έξοδα, συν την ασφάλεια insurance που απαιτεί ο ΑΔΜΕΑ, που ο Αμερικάνικος είπε αν βρεθεί κάποιος και σου τη δώσει θα είναι πολύ ακριβή. Αν τα βάλεις κάτω και διαιρέσεις με τον αριθμό των σπιτιών στην Κύπρο, θα πέσει ένα βάρος σε κάθε σπίτι περί τα 10.000 ευρώ, το οποίο το κάθε σπίτι πρέπει να πληρώσει τούτον το χρέος με επιτόκιο 8,3%. Με επιτόκιο 8,3% για 20 χρόνια. Ποιος δανείζεται σήμερα με 8,3%? Με την υπόσχεση ότι θα έχει κάποτε φτηνό ρεύμα. Και σε μια με τη συζήτηση που είχαμε όχι συζήτηση, είδα χτες κάποιος που πήγε να μου απαντήσει στο σημείο αυτό, μα ο προπολογισμός της ΑΕΚ είναι 2 δισεκατομμύρια το χρόνο, άρα μπορούμε να το πληρώσουμε κλπ.
Ναι, αλλά το καλώδιο δεν θα φέρνει δωρεάν ρεύμα και θα το κάνεις και δεν θα πληρώσεις τίποτε άλλο. Θα πληρώνεις και το ρεύμα που θα φέρνει. Κατανοητό. Δεν είναι απλά τα πράγματα. Ο αντίλογος... Τώρα, θα πω και για το πόσο σημαντικό είναι να ξεκαθαρίσει η κατάσταση. Θα πρέπει να ξεκαθαρίσει άμεσα η κατάσταση, γιατί επηρεάζει τον ενεργειακό σχεδιασμό της χώρας. Και έχουμε τα προβλήματα της αποσύνδεσης με τα φωτοβολταϊκά. Να τα βάλουμε κάτω για να δούμε τι ζημιά έχει αυτή η ιστορία. Εντάξει. Η ευρωπαϊκή χορηγία των 657 εκατομμύριων θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για την δημιουργία συστήματων αποθήκευσης. Δεν μπορεί, κύριε καθηγητά. Μισό λεπτό. Είναι συγκεκριμένος ο ρόλος που εδόθηκε. Σωστό. Το 600 δόθηκαν από το Ταμείο για έργα κοινής, πώς το λέει. Δόθηκε στο συγκεκριμένο έργο, στο συγκεκριμένο EuroAsia. Ωραία. Να τα πούμε λίγο διαφορετικά. Ξέρετε πολύ καλά πώς δουλεύει ο προϋπολογισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η κάθε χώρα δίνει στον προϋπολογισμό και μετά παίρνει. Εντάξει. Εμείς πήγαμε και ζητήσαμε τα λεφτά αυτά, έτσι. Ζητήσαμε αυτά τα λεφτά για να τα βάλουν στο καλώδιο. Θα μπορούσαν τα ίδια λεφτά να τα πάρουν μέσω άλλου ταμείου, δεν είπα από το ίδιο ταμείο, από διαρθρωτικά ταμεία, από τη Διοθάλια, από το Coherent Fund, να το πάρουν μέσω άλλου ταμείου για να δημιουργηθεί το σύστημα αποθήκευσης. Δεν σου δίνει κανένας λεφτά, έτσι πάρει όσα θέλεις δεξιά-αριστερά. Παίρνεις από εκεί, δεν θα πάρεις από εδώ. Έτσι δουλεύει ο προπολογισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είπα ότι ακριβώς από το ίδιο ταμείο, γιατί είναι διασυνοριακό, αλλά θα μπορούσαν να πάρθουν από άλλο ταμείο τα λεφτά αυτά. Θα δημιουργούσαν το σύστημα αποθήκευση. Δεν θα είχαμε τις συζητήσεις τώρα. Που μας κόβουν τα φωτοβολταϊκά. Κατάλαβα. Μάλιστα. Λοιπόν, να δώσουμε τον λόγο στον Υπουργό έτσι για αντίλογο. Εντάξει, δεν ξέρω πόσος χρόνος μένει, αλλά έχω πολλά να πω. Καταρχήν, ένα έργο αυτής της εμβέλειας δεν είναι μόνο οικονομικό έργο. Ένα έργο ενεργειακό το οποίο συνδέει τη χώρα σου με την υπόλοιπη Ευρώπη έχει πάρα πολύ άλλη αξία πέραν της οικονομικής. Η αξία αυτού του έργου είναι μετρήσιμη στο κομμάτι του οικονομικών ή σχεδόν μετρήσιμη και είναι ανεκτήμητη στο γεωπολιτικό και είναι η δική μου προσωπική εκτίμηση. Ο λόγος είναι διότι τερματίζει την απομόνωση την ενεργειακή της χώρας, παράλληλα συνδέει και είναι ο συνδετικός κρίκος μεταξύ δύο σημαντικών χωρών, Ισραήλ και Ευρώπης. Άρα να κάθεσαι μέσα στη μέση ροών, είτε έρχονται προς τα κάτω, προς Ανατολάς, είτε από Ανατολάς πάνε προς Δυσμάς, καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ καλό σημείο στρατηγικό να κάθεσαι και να έχεις τη βαλβίδα. Ναι, αλλά έχει το οικονομικό τίμημα όμως, κύριε Υπουργέ. Και αν αυτό που μας είπε ο κύριος καθηγητής είναι σωστά, τότε ποιος θα αντέξει, ποιον νοικοκυριό θα αντέξει. Θα ξεκινήσω από την τελευταία τοποθέτηση, την οποία είπε ο καθηγητής. Έχουν διπλασιαστεί οι τιμές τα τελευταία χρόνια. Σωστά. Το καλώδιο που κατασκευάζεται σήμερα είναι με τιμές πριν 7 χρόνια. Και είναι εκείνες οι τιμές που εξασκούνται στο συμβόλαιο το συγκεκριμένο. Αν σταματήσεις σήμερα και ξανακατασκευάσεις το ίδιο καλώδιο, είναι ίσως πολλαπλάσια η τιμή του ίδιου καλωδίου. Άρα. Πήρανε προσφορά για τα μετασχηματιστές. Οι μετασχηματιστές είναι το μικρότερο κόστος. Το μεγαλύτερο είναι το καλώδιο. Πόσο είναι οι μετασχηματιστές? Λοιπόν, αφού ξέρετε ότι είναι 1,9 και ουσιαστικά. Λοιπόν, οπότε κατασκευάζουμε έναν καλώδιο με έναν συμβόλαιο το οποίο προέρχεται από το παρελθόν. Και τούτον το πώς εξελίχθηκε η συζήτηση με τον φορέα υλοποίησης το γνωρίζω εγώ καλύτερα από οποιοδήποτε άλλο. Η Κυπριακή Δημοκρατία, επειδή πιθανόν και έχει κατηγορηθεί έντονα από κάποιους η Κυπριακή Δημοκρατία ότι καθυστερεί να πάρει αποφάσεις, καθυστερεί να πάρει την απόφαση για να μπει στο μετοχικό κεφάλαιο, για να προχωρήσει το έργο κλπ. Καθυστερεί για καλούς και σωστούς λόγους. Γι' αυτό και εργοδότησε σύμβουλον, ο οποίος σύμβουλος έχει πολλές άλλες εταιρείες πίσω του και μας καθοδηγεί
για το ποια ερωτήματα θα πρέπει να βάλουμε στο φορέα υλοποίησης για να μπορέσουμε να καταλάβουμε περί τίνος πρόκειται. Έχουμε πάρει πάρα πολύ πληροφόρηση και σας λέω ότι έντιμα ότι έχουμε σε πάρα πολλά σημεία τα οποία έχουν υποδειχθεί διασφαλίσει το συμφέρον της Κυπριακής Δημοκρατίας με οροφές. Με οροφές. Και αυτή η διασφάλιση, επειδή όλο το κόστος με βάση τη ρύθμιση θα μετακυλιστεί στον Κύπριο καταναλωτή, ουσιαστικά με αυτές τις οροφές έχουμε περιορίσει αυτήν τη μετακύληση. Οπότε, εάν υποθέσουμε ότι το έργο έχει τις προκλήσεις του, γεωπολιτικές, τεχνικές, οικονομικές, και η Κυπριακή Δημοκρατία με την συμβολή των συμβούλων του έχει διασφαλίσει κάποιες οροφές γύρω από το έργο και έχει μετακυλήσει σε άλλους φορείς εκτός Κύπρου την οποιαδήποτε επιπρόσθετο κόστος θα έχει το συγκεκριμένο έργο, τότε πιστεύω ότι η Κυπριακή Δημοκρατία και ο Κύπριος πολίτης είναι διασφαλισμένος. Θα ήθελα να πω ακόμα κάποια άλλα πράγματα. Έκθεση EIB. Δεν μου απαντήσατε όμως συγκεκριμένα για αυτό το θέμα. Είπατε ότι θα μετακυλιστεί το κόστος σε άλλους. Εμείς πώς θα τα πληρώσουμε? Σας λέω ότι είναι η ρύθμιση. Υπάρχει το cross-border cost allocation, το οποίο τοποθετεί 37% στην Έλληνα καταναλωτή και 63% άρα, στον Κύπριο. Αν το μετατρέψουμε σε αριθμούς. Μόνο το CAPEX, το capital, δηλαδή το capital το 1,9 ή το συν 5%. Αυτό μετακυλείται με 63-37. Στη λειτουργία του, όταν θα αρχίσουν οι ροές. 2 δις δηλαδή. Είναι. Σχεδόν. Καλά, ένα λεπτό ρε παιδιά. Δηλαδή θέλουμε να κάνουμε ένα γεωπολιτικό έργο τούτης της εμβέλειας και να είναι ό,τι φθηνότερο μπορούσαμε να φανταστούμε. Δεν είπα αυτό, αλλά ένα λεπτό. Σας λέω, υπάρχουν οικονομικές προκλήσεις, υπάρχουν και γεωπολιτικές προκλήσεις. Η μεγάλη αξία αυτού του έργου είναι η γεωπολιτική. Λοιπόν. Εγώ δεν δέχομαι τη θέση του καθηγητή ότι λέει ότι ήταν εμφανής η γεωπολιτική πρόκληση και έπρεπε να κανσελάρουμε το έργο. Είμαι μιας διαφορετικής σχολής. Προέρχομαι από τη σχολή του δοκιμάζεις, μικρά βήματα, μετρήσιμα και μετά προχωράς. Σημειώνω τη διαφωνία. Θα δώσω τον λόγο να κάνετε και στην παρέμβαση σας και να κλείσουμε με τον Υπουργό, διότι μας έχουν εξαντληθεί τα χρονικά περιθώρια. Για τη συζήτηση των γεωπολιτικής σημασίας και στρατηγικής σημασίας και το οποίο προσπαθώ να καταλάβω, αυτά είναι συνθήματα. Εντάξει. Συνθήματα που τα χρησιμοποιούν διάφοροι όταν θέλουν να προάξουν κάποια άλλα πράγματα. Εντάξει. Τι γεωπολιτική σημασία είναι, και κάποιοι το παρουσιάσαν και ως πατριωτική πράξη, να τοποθετήσεις έναν έργο που θα είναι σχεδόν 10% του ΑΕΠ της χώρας στο στόμα του λύκου, έτσι το βάζω, το οποίο μπορεί να σου το καταστρέψει η Τουρκία με ένα σαμποτάζ σε περίπτωση μιας κρίσης. Αν δείτε τώρα τι γίνεται πάνω στη Βαλτική θάλασσα, στις χώρες, καταστρέφονται συνέχεια τέτοιες υποδομές. Η Ευρώπη έχει τεράστιες ανησυχίες για την καταστροφή των υποθαλάσσιων υποδομών. Εμείς σε τούτη την περιοχή, με τόσα προβλήματα, πολιτικά προβλήματα, γεωπολιτικά που αναφέρουμε, θέλουμε να πάρουμε έναν έργο του 10% του ΑΕΠ, να το βάλουμε σε μια περιοχή που μπορεί να το καταστρέψει με ένα σαμποτάζ απλό, χωρίς κανέναν να καταλάβει τίποτε, οποιαδήποτε στιγμή το θελήσει η Τουρκία. Και μετά με λέμε είναι πατριωτική πράξη. Από επίσης και με το Ισραήλ, δυστυχώς το Ισραήλ καμιά δεσμεύση δεν πήρε μέχρι τώρα. Αν ήταν να γίνει έναν έργο που να ειδωθεί με διαφορετική άποψη, μελετάται ολοκληρωμένα με όλες τις περιοχές που η ανάμειξη του Ισραήλ, κύριε καθηγητά, δεν μπορούσε να αποτελεί εγγύηση του έργου, αν αναμειγνυόταν το Ισραήλ. Κατά την άποψη μου, όχι. Ένα σαμποτάζ δεν μπορεί ούτε το Ισραήλ να το γλιτώσει ούτε τίποτα. Αυτά τώρα είναι, αν θα κάνει κλπ. Είναι άλλη υπόθεση. Αλλά σε τέτοιες περιπτώσεις, όταν μελετώνται τέτοια μεγάλα έργα, μελετώνται ολόκληρα. Δεν κόβεις κομμάτια και θα φτιάξω εγώ το κομμάτι και το επαφείο αν θα έρθει, αν αποφασίσει ο άλλος να έρθει. Εντάξει. Λοιπόν. Τώρα, κάνουμε βήματα, αλλά τα βήματα έχουν κόστος. Αυτό που πρέπει να μας διευκρινίσετε είναι τι δεσμευτικές συμφωνίες έχει υπογράψει η κυπριακή κυβέρνηση με τον ΑΔΜΙΕ.
Μπορώ να σας το πω τώρα. Ναι, πέστε μου. 125 εκατομμύρια οροφή. Τίποτε άλλο. 125 κάθε χρόνια. Όχι. 25 κάθε χρόνο. 5 χρόνια, 25 εκατομμύρια κάθε χρόνο κατά την κατασκευή του έργου. Και είναι η οροφή. Για το γεωπολιτικό ρίσκο. Δεν έχουμε υποσχεθεί τίποτε. Επειδή είπατε όταν κάποτε τέθηκε στο τραπέζι και ήρθατε το γεωπολιτικό είπατε ρίσκο. ότι θα το αναλάβουμε 50-50 με την Ελλάδα. Υπογράφτηκε τέτοια συμφωνία. Εσείς βλέπετε γεωπολιτικό ρίσκο τώρα αποδεδειγμένο. Πείτε μου ειλικρινά. Όχι, θα μου απαντήσετε εσείς την ερώτηση. Αν έχει υπογραφεί τέτοια συμφωνία. Έχει υπογραφεί, ναι. Έχει υπογραφεί. Αλλά βλέπετε βλέπετε γεωπολιτικό ρίσκο. Αυτόν το βλέπω. Βλέπετε. Τώρα που μιλούμε, έχει γεωπολιτικό ρίσκο αποδεδειγμένο. Όχι, μισό λεπτό. Έτσι δουλεύουν οι συμβάσεις. Υπάρχει ζουμί. Ο ΑΔΜΙΕ το παρουσιάζει ότι μπήκαν μπροστά τα τουρκικά πλοία και σταματήσαν τις έρευνες. Όχι, δεν είπε ποτέ έτσι πράγμα ο ΑΔΜΙΕ. Ούτε η Ελλάδα. Δεν θα πει έτσι πράγμα. Πρώτα απ' όλα είναι σαν να βάζεις κυριαρχικά δικαιώματα ενός κράτους μπροστά σε γείτονα χώρα. Δεν θα πει ποτέ τέτοιο πράγμα. Σκεφτείτε έξω από τα οικονομικά, κύριε καθηγητά. Σκεφτείτε τη γεωπολιτική. Σκέφτομαι τις συνέπειες. Τις συνέπειες. Αυτή τη στιγμή, για να σας πω τις συνέπειες, και αυτό θα κριθεί στα δικαστήρια από ό,τι φαίνεται, αν είναι γεωπολιτικό ρίσκο. Γι' αυτό θέλω να πω ότι αν υπάρχει υπογραφή, που υπάρχει υπογραφή για 50% ανάληψης του γεωπολιτικού ρίσκου, τα έξοδα που έχουν γίνει μέχρι τώρα, με κάποια δημοσιεύματα, 200 εκατομμύρια ήδη πληρώθηκε in Exans, 60 θα έπαιρνε τώρα, δηλαδή σύνολο 260, το 50% 130 εκατομμύρια. Πολύ πιθανό αν υπάρχει τέτοια συμφωνία να έρθει να τα διεκδικήσει από την Κυπριακή κυβέρνηση χωρίς καν να προχωρήσει το έργο. Λοιπόν. Αυτό είναι το σημαντικό και θα το δούμε. Γι' αυτό πρέπει να γίνουν έγκαιρα βήματα. Θα πρέπει να εξεταστεί άμεσα υπόθεση για να ξεκαθαρίσει, για να δούμε τι μπορεί να περισσωθεί. Λοιπόν, κρατώ τις διαφωνίες σας. Απλώς μια τελευταία ερώτηση, κύριε Υπουργέ. Υπάρχει plan B σε αυτό το θέμα? Για τον αγωγό, ναι. Για το συγκεκριμένο. Άλλον καλώδιο, ναι. Φυσικά όχι. Φυσικά όχι. Υπήρχε μια συζήτηση με την Αίγυπτο για τον Euro-Africa των λεγόμενων, το οποίο η Αίγυπτος δεν θέλει να το προχωρήσει και ουσιαστικά κάνει συζητήσεις τώρα με την Ελλάδα για τον Γκρέκι. Οπότε η διασύνδεση ηλεκτρική ή θα γίνει αυτή ή τίποτε. Λοιπόν, είχαμε μια ζωντανή... Το οποίο να είναι νόμιμο εννοώ. Απλώς θα ήθελα να τοποθετηθώ ότι ανεξαρτήτως αν το αποκαλεί ο καθηγητής πατριωτισμόν ή όχι, δεν είναι ορθόν για έναν έντιμων υπουργών ή για έναν έντιμον πρόεδρο της Δημοκρατίας ή για οποιοδήποτε είναι επικεφαλής ενός κράτους να μιλά για γεωπολιτικό ρίσκο και να τοποθετεί κόστη πάνω σε γεωπολιτικό ρίσκο. Να το βλέπει όμως. Θυσιάζεις κυριαρχικά δικαιώματα κρατών. Αυτά τα πράγματα δεν μπορούν να συζητιούνται και ό,τι και να γράφουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ο Υπουργός εδώ είπε και επιμένω ότι χρειάζεται οικονομικών και γεωπολιτικών είναι συγκοινωνούντα δοχεία. Λοιπόν. Και πρέπει να τύχουν διαχείρισης. Δεν παραδέχομαι γεωπολιτικών ρίσκων, το οποίο θα έχει κόστος για τον Κύπριο καταναλωτή, διότι μετά είναι σαν να αμφιβάλλω κυριαρχικά δικαιώματα αυτής της χώρας που είμαι πολίτης και υπουργός. Κύριε Υπουργέ, κύριε Παπαναστασίου, πρέπει να ολοκληρώσουμε, δεν πάει άλλο. Συγγνώμη, να πω ότι δεν κατάλαβα τίποτα από την δήλωση. Ο καθένας καταλαβαίνει, δεν χρειάζεται να το εξηγήσουμε τώρα. Αντιλαμβάνεστε, ο καθένας έχει το καθένα στο αφήγημα του. Ο κόσμος που μας βλέπει μπορεί να καταλήξει στα συμπεράσματα. Εγώ καταγράφω τη διαφωνία. Αν υπάρχει μια ουσιαστική διαφωνία. Σας ευχαριστώ και τους δύο πάρα πολύ. Αφήσαμε πίσω βέβαια τα φωτοβολταϊκά από μεγάλο κεφάλαιο. Ίσως μια άλλη φορά, κύριε Υπουργέ, θα τα πούμε και αυτά. Σας ευχαριστώ. Αν είχε ηλεκτρική διασύνδεση, δεν θα το συζητούσαμε. Αυτό σωστά. Αν δυστυχώς δεν το. Αν είχε σύστημα αναποθήκευσης με μπαταρίες, δεν θα είχαμε αυτό το πρόβλημα. Ευχαριστώ. Δεν οφείλεται σε τον Υπουργό, αλλά σε άλλους. Ευχαριστώ αφότερους πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, να είστε καλά και να χαίρεστε.